την προηγούμενη περίοδο η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας έφερε το νόμο τομή σε εργατικά και συνδικαλιστικά μας δικαιώματα, θέλοντας ουσιαστικά να αποτελειώσουν ό,τι δεν πρόλαβαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις, είτε ήταν νεοφιλελεύθερες είτε σοσιαλδημοκρατικές. Ουσιαστικά αυτό που και υπόθηκε και προηγουμένως θα είναι γενικεύσει δουλειά χωρίς δικαιώματα, χωρίς ωράρια, χωρίς πρόγραμμα, χωρίς προστασία από απόλυση. Όπου οι εργαζόμενοι θα δουλεύουμε 13 ώρες την ημέρα σε πάνω από ένα εργαζότη, δίνοντας έτσι τη δυνατότητα στον εργοδότη να μην πληρώνει υπερορίες και με την έγκριση ενός δεύτερου αφημίου. Ουσιαστικά να δουλεύουμε με συμβάσεις μερικής απασχόλησης, με συμβάσεις μηδενικών ωρών. Δουλειά όπως και όποτε θέλει ο εργοδότης, ο εργαζόμενος δηλαδή δεν θα ξέρει σε καθημερινή βάση πότε και πόσες ώρες θα δουλέψει, ούτε ακόμα ποιες θα είναι οι αποδοχές του. Νόμος που βάζει ακόμα μεγαλύτερα εμπόδια και στην ουσία θέλει να προστατεύσει το κράτος και τους εργοδότες από το εργατικό κίνημα, από τη δύναμη της απεργίας, της μαζικής δράσης των εργαζομένων. Γι' αυτό προβλέπει τη μεγαλύτερη ποινικοποίηση στο δικαίωμα στην απεργία και στη συνδικαλιστική δράση, με την εισαγωγή βαρύτητα του πρόστιμου και ποινής φυλάξης σε όσους ασκήσουν ψυχολογική πίεση ή εμποδίσουν τους απεργοσπάστες να εισέλθουν στον χώρο δουλειάς. Απέναντι σε αυτό το νόμο, η πλειοψηφία της διοίκησης της ΚΕΣΕ, οι παρατάξεις της ΠΑΣ και της ΔΑΚΕ και του ΣΥΡΙΖΑ δεν έβρισκαν λόγο για απεργία. Με τις στάσεις τους ουσιαστικά στήριξαν και αυτό το νόμο, όπως και τον νόμο Χατζηδάκη και όλους τους προηγούμενους. Δικαιολογημένα τους χαρακτηρίζουμε κυβερνητικούς και εργοδοτικούς συνδικαλιστές. Είναι ξεκάθαρο ότι είναι μέρος του προβλήματος, αποτελούν εμπόδιο τους αγώνες μας και τη μαζικοποίησή τους για τις διεκδικήσεις μας. Εμείς, σαν κρατικό σωματείο στον χώρο του εμπορίου, με μαζικές περιοδίες, ενημερώσαμε τους συναδέλφους για τον νόμο, καλώντας τους συναδέλφους ότι το νομοσχέδιο θα κριθεί στους χώρους δουλειάς, όπως άλλωστε κρίθηκε και το προηγούμενο αντεργατικό έκτρωμα του προηγούμενου Υπουργού Εργασίας. Και πόσοι άλλοι αντεργατικοί νόμοι που ήδη εργαζόμενοι, με τους αγώνες που έδωσαν μέσα στους χώρους δουλειάς, τους έκαναν ανενεργούς. Η επίθεση που δεχόμαστε δεν εξαιρεί καμία πτυχή της ζωής μας. Σε κάθε μας βήμα επιβεβαιώνεται η επιλεκτική ανικανότητα ενός κράτους, είτε είναι στην κυβέρνηση νεοφιλελεύθερη ή αυτό που καλούμε αριστεροί σοσιαλδημοκράτες, να καλύψει τις βασικές μας ανάγκες όπως είναι η υγεία, η παιδεία, η προστασία από καιρικά φαινόμενα και καταστροφές, ενώ την ίδια στιγμή αυτό το κράτος είναι ικανότατο και ταχύτατο στην εξασφάλιση των κερδών των επιχειρηματικών ομήλων. Θέλουμε να αποδεχτούμε ως κανονικότητα το 2024 ότι θα πνιγόμαστε και θα καιγόμαστε, αβοήθητοι στο όνομα της κλιματικής αλλαγής, θα σκοτωνόμαστε στους χώρους δουλειάς και τα παιδιά μας θα τρέλουν. Θέλουν να αποδεχτούν να διαμαρτύρεται την κλιματική πολιτική του κέρδους που υπηρετεί η σημερινή κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας, όπως και όλες οι προηγούμενες και η Ευρωπαϊκή Ένωση για λογαριασμό των επιχειρηματικών ομήλων. Και που δεν διστάζει να θυσιάζει ανθρώπινες ζωές, να καταστρέφει λαϊκές περιουσίες, να ξεσπιτώνει με πληστηριασμούς οικογένειες, παιδώντας τους στον δρόμο, που αφήνει ρημάδια τα σχολεία των παιδιών μας, τα νοσοκομεία και άλλα. Εμείς, συνάδελφοι, σε αυτή την κανονικότητα, σε αυτή την εγκληματική πολιτική, την απορρίπτουμε. Η δική μας απάντηση είναι δυνατό μαζικό σωματείο που θα προστατεί μέσα από ζωντανές μαζικές και συλλογικές διαδικασίες. Θα οργανώνει, θα διεκδικεί με κριτήριο αυτά που σήμερα έχουμε ανάγκη για να ζούμε και να εργαζόμαστε με αξιοπρέπεια. Ένα σωματείο στήριγμα για κάθε συνάδελφο. Η αλήθεια είναι ότι τα προηγούμενα χρόνια ήταν γεμάτα σημαντικούς και σκληρούς αγώνες και κάναμε μια προσπάθεια να αναπτύξουμε πλούσια δράση, να φτάσουμε σε περισσότερους συναδέλφους, να κοινοποιήσουμε περισσότερους κόντρα στη λογική του συμβιβασμού και της τοπάθειας που θέλει τους εργαζόμενους απαθείς στο σπίτι τους να περιμένουν να τους λύσουν τα προβλήματα αυτοί που τα δημιούργησαν και τα διατήρησαν. Δώσαμε αγώνες ειδικά την περίοδο της κρίσης, όπου οι ανακατατάξεις με εξαγορές και κλεισίματα μεγάλων ομήλων στον κλάδο του εμπορίου χτυπούσαν πρώτα και κύρια τους εργαζόμενους, με μειώσεις μισθών, συρρήγνωση των εργασιακών δικαιωμάτων τους, ακόμα και με μαζικές απολύσεις. Όπου πέρασε η δικιά μας γραμμή που έβαζε στο στόχαστρο εργοδοσία, εκάστοτε κυβέρνηση, μηχανισμούς της, με κινητοποιήσεις δηλαδή, απεργίες, διεκδικήσεις, οι εργαζόμενοι διατήρησαν τα δικαιώματά τους. Όπου όμως πέρασε η γραμμή της συνένεσης, του κοινωνικού εταιρισμού, που προέβαλαν οι δυνάμεις του εργοδοτικού και κυβερνητικού συνδικαλισμού, που πρότειναν ως μόνη λύση τα δικαστήρια και ουσιαστικά σεβασμό στους νόμους του κράτους, καλλιεργώντας εφησυχασμό και αυταπάτες για το ποιους εξυπηρετούν στην τελική οι νόμοι ενός κράτους, οι εργαζόμενοι έχασαν δικαιώματα, τις θέσεις τους, πολλοί ακόμα σε πάρα πολλούς ομίλους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, οι εργαζόμενοι στα Atlantic, τα σούπερ μάρκετ, 10 και 12 χρόνια μετά,
περιμένουν ακόμα δικαστικές αποφάσεις, μπας και πάρουν δεδουλευμένα. Αλλά συνάδελφοι, και στην περίοδο της πανδημίας του COVID-19, το σωματείο μας βγήκε μπροστά, σε συνθήκες πρωτόγνωρες για την ανθρωπότητα. Ακολουθήσαμε τις οδηγίες των επιστημόνων και όχι της κυβέρνησης. Δώσαμε μάχη στα σούπερ μάρκετ για τα μέτρα υγείας και ασφάλειας των εργαζομένων. Plexiglass, μάσκες, αντισηπτικά γάντια. Ουσιαστικά τα μέσα από δικές μας μάχες και κινητοποίησης για να πάρουν μέτρα οι εργοδοσίες και να τα βάλουν. Πήραμε πρωτοβουλία για μέρα δράσης για τους εργαζόμενους στα σούπερ μάρκετ πανελλαδικά. Δώσαμε 2 συνεντεύξεις τύπου για τα ζητήματα που επικρατούσαν στους χώρους. Αναγκάσαμε και τον ίδιο Υπουργό Ανάπτυξης να απαντάει στα ζητήματα που θέταμε. Στις εργοδοσίες να πάρουν μέτρα. Να μην μας λένε απλά μπράβο και να μας αποκαλούν ήρωες στις διαφημίσεις τους, αλλά να βάλουν το χέρι στους τσέπη και να δώσουν πόνους και επιταγές στους εργαζόμενους. Επίσης, η περίοδος της πανδημίας άλλαξε το εμπόριο στην Ελλάδα σε σχέση με το πώς το γνωρίζαμε. Αυξήθηκε το ηλεκτρονικό εμπόριο και οι όμιλοι του κλάδου δεν ήταν προετοιμασμένοι για κάτι τέτοιο. Ανάγκασαν έτσι εργαζόμενους που ήταν σε αναστολή και παίρναν το ντροπιαστικό ποσό των 534 ευρώ λόγω κλειστών καταστημάτων να δουλεύουν πίσω από κλειστά ρολά για να βγαίνουν οι παραγγελίες. Και σε αυτές τις περιπτώσεις το σωματείο παρενέβη δυναμικά, διεκδικώντας να μην χαθούν δικαιώματα, να προστατευτεί η υγεία των εργαζομένων. Τα παραπάνω συνάδελφοι δυνάμωσαν το Διοικητικό Συμβούλιο και τα μέλη του Συλλόγου Περιβάλλον Αθήνας. Το σωματείο απέκτησε παραπάνω κύρωση με στους εργαζόμενους του κλάδου. Όλο και πιο πολλοί συνάδελφοι απευθύνονται στο σωματείο για τα προβλήματά τους, γίνονται μέλη του. Η επαφή μας με περισσότερους εργαζόμενους μας βοήθησε να επεξεργαστούμε μαζί και με άλλα σωματεία περιβαλλήνων, μέσω συσκέψεων και γενικών συνελεύσεων, να συνδιαμορφώσουμε ένα σχέδιο κλαδική συλλογική σύμβαση εργασία με αυξήσει στου μισθού, κατοχύρωση επιδομάτων και μια άλλη σειρά δικαιωμάτων. Ανοίξαμε και οξύναμε με την εργοδοσία τα ζητήματα για τα μέτρα υγεία και ασφάλεια μέσα στου εργασιακού χώρου. Μπήκαμε μπροστά στον αγώνα ενάντια στην ακρίβεια, ενάντια στου πληστηριασμού. Αποτρέψαμε πληστηριασμούς ακόμα και συναδέλφων σε συντονισμό με ένα σωματείο και φορείς. Δείξαμε έπρακτα την αλληλεγγύη μας στους πλημμυροπαθείς στον Θεσσαλικό κάμπο. Βρεθήκαμε εκεί με ένα σωματείο της Αττικής, κάνοντας για μία ακόμα φορά πράξη το σύνθημα «Μόνο ο λαός σώζει το λαό». Μέλη του σωματείου μας ήταν στην πρώτη γραμμή ακόμα και στις πυρκαγιές και συνέβαλαν με κάθε τρόπο στο πλευρό των κατοίκων της Αττικής, που για ένα ακόμα καλοκαίρι ήταν στην περιουσία τους και τα σπίτια τους να γίνονται στάχτη. Όλη αυτή η δράση, συνάδελφοι, ήταν αυτή που ενίσχυσε το σωματείο στις πρόσφατες εκλογές, αυξάνοντας τη συμμετοχή κατά 17%. Εκατοντάδες συνάδελφοι γράφτηκαν και ψήφισαν στο σωματείο από μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ, εμπορικά κέντρα, πολυκαταστήματα και αποθήκες. Αυτή είναι η δύναμη που σε κάθε εργασιακό χώρο μπορεί να πολλαπλασιαστεί και να κινητοποιήσει ακόμα περισσότερους συναδέλφους, ώστε να αποκτήσει ο βήχας κάθε εργοδοσίας. Κρατάμε από αυτές τις αρχαιρεσίες ότι δεκάδες συνάδελφοι μετανάστες γράφτηκαν και ψήφισαν στις εκλογές από μεγάλες αποθήκες και αποτελεί παρακαταθήκη για τη συνέχεια και ταυτόχρονα δέσμευση ότι θα δυναμώσουμε αυτή μας την προσπάθεια ώστε κανένας εργαζόμενος να μην είναι μόνος, εκτεθειμένος στην ασυνδοσία της εργοδοσίας των δεκάδων δουλεμπορικών που οργιάζουν μέσα σε αυτούς τους εργασιακούς χώρους. Αξιοσημείωτο, συνάδελφοι, είναι και οι νέες εγγραφές που έγιναν κατά τη διάρκεια των εκλογών και είναι πάνω από ένα τρίτο των ψηφισάντων. Κυρίως νέοι ηλικιακά συνάδελφοι που δεν συμβιβάζονται με τη σύγχρονη δουλειά που θέλουν να μας επιβάλλουν κυβέρνηση και εργοδοσία. Είναι ελπιδοφόρο το βήμα για τη συνέχεια. Εμείς, συνάδελφοι, σαν Σύλλογο Περιβαλλήνων Αθήνας, σαν διοίκηση του Συλλόγου Περιβαλλήνων Αθήνας, αυτό το δύσκολο αλλά όμορφο αγώνα δρόμο βαθίζουμε, το δρόμο του αγώνα, της ρήξης και της ανατροπής μέχρι της τελικής νίκης.